Γεια σας παιδιά, εύχομαι να είστε όλοι και όλες καλά, την τέλη 13 εδώ. Σήμερα θα κάνουμε ένα part 3. Ναι ή όχι με την ξαδέρφη μου, όπως θυμάστε και από παλιά, πριν 2 χρόνια έχουμε κάνει part 1 και part 2. Και σήμερα αποφασίσαμε μαζί να κάνουμε το part 3 που θα είναι και το τελικό part, δεν θα κάνουμε άλλο. Λοιπόν, να σας πει και ένα γεια ξαδέρφη μου. Γεια σου παιδιά. Λοιπόν, και ας ξεκινήσουμε τις ερωτήσεις. Σου αρέσουν τα ζελεδάκια, Δημήτρη? Αρκετά. Θα ήθελες να πας για ένα βράδυ σε ένα ξέφωτο και να κοιμηθείς εκεί? Με την καμία. Και τώρα παιδιά θα έχουμε ένα σύντομο break. Να ξέρετε σε κάθε round θα υπάρχει ένα break. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What does get Τελείωσε το break. Ας ρωτήσεις ξαδέρφη μου. Θα σου άρεσε τώρα να ήμασταν στο Λούνα Πάρκ? Φυσικά. Φοβάσαι τα φίδια? Έτσι και έτσι. Break. Γεια σας παιδιά, επιστρέφουμε πάλι. Συνεχίζει ο Δημήτρης. Λες η Ελλάδα φέτος να νικήσει το παγκόσμιο κύπελλο μπάσκετ? Μακάρι. Σου αρέσει το τάμπλετ που έχεις? Βεβαίως. Και break. Τελείωσε παιδιά το break και συνεχίζει ξαδέρφη μου. Φοβάσαι το σκοτάδι? Πολύ μέτρια. Αν έβλεπες ένα φίδι μπροστά σου, θα έτρεχες? Εννοείται. Break. Φοβάσαι να ακουμπήσεις ένα σκουλίτσι? Αντί να φοβάμαι περισσότερο, αηδιάζω λίγο. Θα ήθελες κάποτε να γίνεις διάσημη? Σίγουρα. Break. Είσαι καλή στα σχολικά μαθήματα? Αρκετά. Θα σου άρεσε να είχες μια μικρότερη αδερφή? Εγώ δεν ξέρω τι είναι αλήθεια. Με τίποτα. Και παιδιά, λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, πατήστε το like. Και από εμάς, Bye bye guys. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!